Δεν θέλει γιατί γράφουνε, οι δικοί μας οι μαλάκες γράφουνε. Εντάξει, όπως βλέπεις, cruise control, έτσι. Άντε, γεια. Πιο ξεκούραστα δεν έχει. Ρε, πάει μόνο, να. Πάει. Άμα δεν στρίβει και μόνο του. Λίγο ισορροπία να έχεις. Έτοιμη στροφή. Τώρα για να ξύνεις γόνατα και τέτοια δεν ξέρω. Καλά, ναι. Το παλεύεις να ξύνεις γόνατο εσύ. Το νιώθεις να σου φεύγει πίσω να σου κάνει κανένα τέτοιο? Δεν μου λες ακόμα τα πάτλεξε, δεν έχεις? Τι έχεις βάλει? Πώς και άλλαξες? Όχι, εγώ τα μπάτλαξ θυμάμαι. Μάλιστα. Ναι, κατάλαβα. Εγώ εδώ πέρα έχω τα Dunlop. Για να δω. Τα μπάρια. Έχει Road Sport 2, τα Ιαπωνέζικα όμως. Όχι τα ευρωπαϊκά, ούτε κινέζιες. Κοίτα, μέχρι στιγμής καλό αποδεικνύεται. Δηλαδή σου δίνει αυτό το feeling, ρε παιδί μου, να πέσεις, να κάνεις έτσι κάνα. Εντάξει, βέβαια με αυτή τη μηχανή είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί έχει και το fairing και σε κρατάει, ξέρεις, πιο ορθό, ρε παιδί μου. Αλλά δεν σου δίνει όπως ήταν, ας πούμε, τα... Πες τα, ποια είχα? Τα Bridgestone, τα Super Corsa. Εντάξει, αυτά θέλαμε πολύ ζέσταμα, που μου κάνανε έτσι, ειδικά το μπροστινό. Τα Metzeler ήταν ωραία. Ωραίο ελαστικό, δηλαδή ζεστονόταν εύκολα, κρατούσε θερμοκρασία και γινόταν τσίχλα, πραγματικά. Τώρα αυτά θα δούμε. Άμα μου κάνει, προς το παρόν δεν μου έχει κάνει ούτε λίγο το μπροστινό, ξέρεις, που εντάξει, το πίσω και να σου κάνει έρχεται, ρε παιδί μου. Τα Bridgestone μου είχαν κάνει 2-3 φορές, μου είχαν κάνει το μπροστινό έτσι κάτι κλίστρες. Pirelli, μπράβο, Pirelli Super Corsa. Τα Metzeler ποτέ, δηλαδή και σε ψηλή άμμο που έπεφτε πάνω στον δρόμο, έτσι, ξέρω εγώ, με το που είχε ζεσταθεί το λάστιχο, τσίχλα. Αυτά εντάξει, δεν το έχω ζωρίσει να πω ότι θα πάω, ρε παιδί μου. Ο Νίκος δεν είναι αυτός πίσω, ναι. Αλλά με πώς ερχόταν ο πούστης?
Με Δευτέρα και Τρίτη στον κόφτη ανέβαινε τις στροφές. Τι έγινε? Ή αυτός είναι γρήγορος ή εμείς είμαστε αργοί. Όχι, ο Νίκος είναι. Ναι. Εν τω μεταξύ δεν θυμάμαι και τις στροφές, γι' αυτό με βλέπεις και κόβω. Κουμάντο σπίτι σου. Στα χαμηλά δες εδώ πως πάει, στις χαμηλές ταχύτητες. Όσο ανεβαίνει, εκεί. Ναι, δεν θέλει να πέσει με τίποτα. Κάμε, θα πούμε κάποια μαλακία με τον Νίκο. Εδώ στρίβουμε. Για Μεγαλόπολη ρε. Α, περίμενε, κάτσε. Περίμενε. Α, ευθεία, ναι, οκ. Κάτσε, περίμενε. Κάτσε γιατί. Κάτι γιατί έκανα μαλακία. Έναρξη. Πού είναι οι επιλογές? Κάτσε αυτή. Κάτσε σταματήσουμε μετά το φανάρι ρε. Μην με βγάλει από τίποτα διόδια, δεν θέλω. Θέλουμε στροφές εμείς. Ναι, κάτω σήμα. Γιατί ήρθα κι εγώ σαν γενναίος επιστήμονας. Α, όχι, εντάξει, καλά πάμε. Ναι, καλά πάμε. Εκεί αριστερά θα πούμε. Εντάξει. Ένα τετράγωνο χάσαμε, τίποτα. Κάτσε με. Έστριψες λίγο δεξιά, βλέπω, Έλα, εντάξει, το βρήκαμε. Τουλάχιστον έχουμε τα GPS. Δεν χανόμαστε τόσο. Εντάξει, σκεφτόμουν εντωμεταξύ να συνδέσω το κινητό με την οθόνη. Αλλά μετά, άμα κάποιος με καλέσει, δεν μπορώ να ακούσω στην ενδοεπικοινωνία. Κάτι πρέπει να κάνω, να συνδέσω και την ενδοεπικοινωνία με την οθόνη. Κάπως δεν τα έχω ψάξει ακόμα. Καλά, δεν καίγομαι και ιδιαίτερα. Αγάμισου ρε. Από τη στιγμή που έχω το τέτοιο, το κινητό. Ποιος έχει stop ρε παιδιά? Ωραία, εδώ, με τρίτη έτσι.
Τίγρης. Και ο Κάγκουρας, το DDM. Είναι επικίνδυνα εδώ. Γιατί εδώ πέρα που θα πάνε για μπάνιο ρε? Μόνο σπίτια τους. Γι' αυτό έχει τόσο χαμό η Μεγαλόπολη. Εντάξει, και χαμό δεν το λες. Καλά είναι. Κοίτα, μαλάκας. Ο δεύτερος μαλάκας της ημέρας. Ο πρώτος ήταν εκεί στην Καλαμάτα, εκείνος εκεί με τον BMW. Αλλά τελικά δεν μου είπες, θέλει εξάτμιση η μηχανή? Αλλά ξέρεις τι, στα χαμηλά δεν ακούς, γιατί έχει το κλαπέ. Από τις 5-6 χιλιάδες στροφές που ανοίγει, εκεί είναι τα ωραία. Εδώ τι μου λέει? Για κάνε για λίγο να σιγουρευτώ λίγο με τη διαδρομή. Έλα. Ναι. Απλά για να σιγουρευτώ ρε. Πάρτε και το άλογο. Μουλάρι, τι είναι αυτό? Άντε να δούμε. Έχεις έρθει ποτέ εσύ από εδώ? Οπότε ό,τι ξέρεις ξέρω. Μάλιστα. Η διαφορά είναι ότι έχω βάλει το GPS εγώ. Ωραία, καλά θα πάει αυτό. Ναι ρε, άμα σκεφτείς ότι ρε εσύ, ακόμα και στην Αθήνα που ξεκινήσαμε, πάλι λάθος έκανα. Από αλλού ήθελα να στρίψω και από αλλού και κάναμε αναστροφή. Δεν δουλεύουμε αύριο, αλλά εγώ το έχω πει. Ούτε πρώτη είναι, ούτε τελευταία. Σίγουρα δεν είναι τελευταία. Πάντα έτσι θα γίνεται. Άμα βάζετε εμένα μπροστά. Πώς η θερμοκρασία αέρα σου λέει? «35» λέει εμένα. Ναι, ξέρω, έχεις μεγαλύτερη ακρίβεια, ναι. Απλά εμένα... ναι, γιατί εμένα έχει και το fairing, οπότε κάπου εκεί μέσα πρέπει να έχει το τέτοιο. Λογικά μιλώντας.
Δήμος Μεγαλόπολης, μάλιστα. Τώρα κάτι μας είπες, μάλιστα. Νομίζω αρχίζει και πέφτει η θερμοκρασία, είδες σωστά το. Αρχίζω και το αισθάνω. Εμένα έχει πέσει κάπου στους 5-6 βαθμούς, έχει πέσει εμένα ο κινητήρας. Εντάξει, δεν ζορίζεται κιόλας. Ανεβαίνει υποδύναμη. Πέτρα. Πέτρες. Ναι ρε μαλάκα, τι είναι αυτό ρε. Ευτυχώς που δεν είχα κλείσει, να φύγα σαν τον κάβρο στο πλάι να πούμε, εντάξει. Γαμώ την κοινωνία μου. Κλειστή. Τώρα εδώ ποιο χωριό είναι, ούτε ξέρω. Ούτε με νοιάζει κιόλας γιατί δεν πρόκειται να μείνω εδώ. Οπ, μπουγάδα. Εν τω μεταξύ σκεφτόμουν να βάλω, λέω, τη φημέ τη ζελατίνα ή να βάλω τη φωτοχρωμική. Ναι. Ή να βάλω, λέω, τη φωτοχρωμική. Και μετά λέω, δεν γαμιέται, άστο με τη φημέ όπως είναι, να παραμεθεί. Καλά, ναι, και νύχτα. Έλα. Κοίτα, και νύχτα που την έχω οδηγήσει, με τη φημέ την έχω οδηγήσει.